Ξέρεις αυτή την παρέα που ο καθένας είναι και ένας τύπος. Τύποι της διπλανής πόρτας. Κάθε παρέα είναι ίδια, δεν αλλάζει ποτέ. Απλά αλλάζουν τα ονόματα. Οι χαρακτήρες είναι πάντα εκεί. Ο Δημήτρης είναι αποφασισμένος. Από αύριο δίαιτα, από αύριο γυμναστήριο. Από αύριο θα αλλάξει η ζωή. Σήμερα όμως παίρνει άλλο ένα και λέει μια τελευταία μέρα είναι. Το λέει κάθε μέρα. Ο Μάριος έχει άποψη για τα πάντα. Για ποδόσφαιρο, για πολιτικά, για δουλειές, για υγεία, για αυτοκίνητα. Δεν έχει σημασία τι θα πεις. Ο Μάριος έχει ήδη απάντηση. Και τη λέει με τέτοια σιγουριά που σε πείθει. Ακόμα και αν δεν έχει ιδέα. Η Μαρία δεν πάει για ψώνια. Πάει απλά να δει. Μπαίνει μέσα, κοιτάει, δοκιμάζει. Απλά να δω πώς μου πάει. Μετά καλλιτικά, μετά ρούχα, μετά παπούτσια. Και ξαφνικά είναι στο ταμείο, με σακούλες. Και λέει, δεν πήρα και πολλά. Ο Γιώργος δεν έχει λεφτά. Ποτέ δεν έχει για καφέ. Δεν έχει για φαγητό. Δεν έχει για τίποτα. Και μετά τον βλέπεις με καινούρια παπούτσια. Με ποτό, με delivery. Και λες, ρε φίλε, πότε δεν έχεις λεφτά. Ο Κώστας λέει, τελευταία φορά. Τελευταία φορά θα βγει. Τελευταία φορά θα πιει. Τελευταία φορά θα το κάνει. Και την επόμενη εβδομάδα πάει τα ίδια. Και όταν βγαίνουν όλοι μαζί, εκεί γίνεται το χάος. Ο Δημήτρης λέει από αύριο. Ο Μάριος εξηγεί τα πάντα. Η Μαρία πήγε να δει. Ο Γιώργος δεν έχει λεφτά. Και ο Κώστας είναι στην τελευταία φορά και περνάνε ώρες χωρίς να το καταλάβουν. Και το θέμα είναι ότι αυτή η παρέα υπάρχει παντού. Σε κάθε πόλη, σε κάθε γειτονιά. Σε κάθε τραπέζι. Και πες την αλήθεια. Ποιος από αυτούς είσαι.